τελευταία 4-5 χρόνια, μετά την εφαρμογή των μνημονιακών πολιτικών και την ένταξη της χώρας μας στο μηχανισμό στήριξης, έχουν αλλάξει τα πάντα. Έχουν ανατραπεί εργασιακές σχέσεις, έχει μειωθεί η εισόδημα, έχουν μειωθεί οι συντάξεις, έχει αυξηθεί η ανεργία αλματοδός. Ανεργία, η τελευταία τον Αύγουστο μας είχαν πει ότι είναι 25,9 και άρα μειώνεται. Τα στοιχεία που έδειξε ο ΑΕΔ χθες για τον Νοέμβριο είναι ότι αυξήθηκαν οι άνεργοι. Η ανεργία έχει φτάσει σε τρομακτικά σημεία, της τάξης του 27-28% και ξέρετε πολύ καλά ότι δεν καταγράφονται οι μακροχρόνια άνεργοι, όπως επίσης θεωρείται εργαζόμενος, ο λεγόμενος απασχολήσιμος και ας εργάζεται μία ώρα την εβδομάδα. Και η ανεργία των νέων έχει φτάσει στο 55-57% χωρίς να υπολογίσουμε και τις εκατοντάδες χιλιάδες νέους επιστήμονες που φεύγουν στο εξωτερικό για αναζήτηση θέσης εργασίας. Το χρέος έχει αποτελέσει από το 125-130% του ΑΕΠ που ήταν όταν μπήκαμε στο μνημόνιο, έχει φτάσει στο 175% του ΑΕΠ και έχει αυξηθεί και σε ένα απόλυτο νούμερο. Έχουν αποσυρθεί από τις τράπεζες 75 δις, έχει μειωθεί το εισόδημα, δηλαδή από τις συντάξεις γύρω στα 63 δις και έχουν χαθεί από τα ασφαλιστικά ταμεία 33 δις, τα 12,5 μόνο από το PSI. Το email που έστειλε ο Χαρτούβερης στα πλαίσια της διαπραγμάτευσης τώρα με την Τρόικα δεσμεύτηκε ότι θα αυξηθεί ο ΦΠΑ ακόμα περισσότερο και στα φάρμακα και στα τρόφιμα και στις υπηρεσίες, που σημαίνει αύξηση του κόστου ζωής. Εξανεμίζονται οι επικουρικές συντάξεις, μειώνεται το ΕΦΑΠΑΞ, καταργείται το προνοιακό επίδομα για τις κατώτερες συντάξεις και από εκεί και πέρα οι κατώτερες συντάξεις από 486 ευρώ θα φτάσουν στα 328, αλλά οι συντάξεις στο σύνολό τους θα μειωθούν. Θα απελευθερωθούν οι απολύσεις και θα κατακτηθεί ουσιαστικά το δικαίωμα της απεργίας τη στιγμή που οι προϋποθέσεις που θα τίθενται από τον νόμο θα είναι τέτοιες που το καθιστά αντικειμενικά απαγορευτικό.